Γεια σας κυρίες και κύριοι! Είμαστε στο Part 3, πάμε! Είμαστε στο Part 3, είμαστε το 12 round. Ο φίλος μου πριν πέθανε, αλλά δεν τον έσωσα γιατί δεν έγινε flash. Λοιπόν, Part 3. Βοήθα με, άνοιξε το διακόπτη, Κάποιος έκανε μια προβολή στο βίντεο μας. Άνοιξε τον! Άνοιξε τον! Είμαστε στο τέλος του round. Ρε δεν έχω σφαίρες, άνοιξε τον! Κάσε. Έλα ρε μαλάκα, πώς θα με βοηθάσεις εσύ τώρα, είσαι... Κάσε το τελειώσει το round, κάτω η γεννήτρια είναι έτοιμη. Κάποιος έκανε προβολή στο προηγούμενο στο πρώτο μας βίντεο και δεν ξέρουμε ποιος σας έκανε. Αυτός που έκανε προβολή, να! Θα κάνει και subscribe, ώστε να το κάνουμε και εμείς subscribe. Δηλαδή να μπορέσουμε να το κάνουμε και εμείς subscribe. Γάμω το cooling down, φίλε. Γιατί χωρίς την προβολή μόνο δεν μπορούμε να δούμε ποιος θα έκανε. You know like Spider-Man. Yeah, I like Spider-Man. Πάντα δεν γίνεται στάκι. Άσε με να βαθμίσω τώρα, έλα, δεν ξέρω να πας. Περίμενε να βαθμίσω. Πήγαινε λίγο στην απαντήση. Ναι, καλά. Ω, σκυλάκι. Δεν είναι το τέλος μας, όχι, πρώτο θα μας δω. Θέλω βοήθεια, ρε. Θέλω βοήθεια. Δεν έχεις φέρει. Έλα, όλα πάμε. Ρε μαλάκα, το σκυλί ήταν από πίσω μου, δεν μου έκανε τίποτα. Εντάξει, τώρα μου κάνει ένα γαμμένο. Ας έκανε το... Μαλάκα, όπα, τι μπούτσα. Τι μπούτσα έρχεται. Σώπα καπώ. Μαλάκα, έχει μπει ένα κουνούπι. Όχι, ναι, δεν ξέρω. Μην δίνετε Η σημασία. ώρα είναι 12, όχι τι ώρα είναι. Στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Θες... Τι ώρα είναι ρε μαλάκα. Να μην δεις τώρα, καλύτερα. Μαλάκα μου και όλες τις σφαίρες. Να μην τελειώσει τις σφαίρες. Να, γίνει τίποτα. Άσε μαλάκα. Τι πήρε ο μαλάκα πάλι. Μα που τελειώσαν τις σφαίρες, ρε μαλάκα, τι κάνεις. Πάτε. Κάνε Εκεί για πάτε. Καλό κουτσάκι. Πες τι κάνει. όχι ρε, λάκα δικές σου, το περιμένω να Πες τι κάνει. Καλά, τι για αυτό. Άντε, περίμενε να κάνεις. Κάτσε να το δώσω. Θα προλάβεις ναι ή όχι. Πάμε ρε 14, μην το πατήσεις. Κόψε μαλακίες. Κόψε μαλακίες, δεν είναι. Μία αλήθισε. Ούτε ένα ζόμπι, έκανα μαλακία. Θέλω να αναβαθμίσω το Python στην κόλλο. Στον κόλλο μας. Και λέγεσαι κόμπρα. Κόμπρα on the way. Ω, μ' αρέσει. Και από μαλακία. Όχι, Δηλαδή τα πως παίρνω. Αέρας, οδοντίατρος. Όχι, όχι, δεν θέλω. Βόηθα. Όχι με αυτό ρε. Αγγέλια. Φύγε. Μαλάκα! Τώρα, στη λάση και εδώ, μισό λεπτό, το ξέρω να ξεδρομεί. Άνοιξε! Άνοιξε εγώ ηλίθιε! Και χάρη. Ρε βλακάρα, δεν θέλω τα λεφτά για τις πίπες. Sorry μου βίντεο, αλλά δεν τον αντέχω το δικό μου. Πρέπει να πιω νερό, ρε. Θέλω να πιω νερό. Ο κόλλος μου γέμισε γλαντζουλιές από το χέρι μου. Oh shit! Πάμε να κάνουμε τις μαλάκες κάτω παλιόνι. Oh yeah, είσαι θεός του μαλάκα. Δηλαδή, Zombies, it's time to die! time to fuck. Time to fuck. Μαλάκα, αυτό το ζωή το έχω βρωμίσει από το κλάσμα. Κοιτάξτε να το αφιερώνω και εσάς. Ωραίο. Εγώ μου πάρω έτσι. Ναι, τους μαλάκες. Μαλάκα, κοίτα, με το σκοτώσω ζωή, σε παρακαλώ. Οκ. Δεν είναι και όμορφο. Γεννήτρια είναι έτοιμη. Ρε, δεν έχω πάρει τέτοιο ζωτικό.
Ναι, έχει πάρει. Δεν έχω να κάνω τη γεννήτρια. Εσύ ποτέ δεν έχεις κάνει τη γεννήτρια. Ναι, καλά, έχω ανεβάσει άλλα βίντεο, αλλά έχει χάρη που δεν τα ανεβάσαμε γιατί είναι λάθος. Και να γυρίσαν από την εικόνα. Ναι, γιατί ξέρετε, ήμασταν στο photo booth από το iMac και όπως τραβάγαμε, είχε γυρίσει ανάπτυο και γινόταν τότε. Τώρα βλέπετε να το κρατάει με το δεξί του χέρι το όπλο. Στο άλλο βίντεο την κράταγε με το αριστερό. Ω, καλή. Μαλάκα σε αυτή είναι. Πάμε. Πάμε. Μάμα. Τσαμάω το Μάριο. Στο και το πάτο. Σαν ένα κλάν κουμπολογάτι. Έλα, μαλάκα. Αυτό το πάει, ξέρεις. Δεν σε σκιάστηκα. Στα παπάλια. Λοιπόν, RPK της πουτάνης αγγλικά. Zombies. Let's go, man! Φύλαμε. Δεν σε φίλησα. Τι φύλαμε ρε πούστη, φύγε από εκεί. Μαλάκα! Ω, που είναι Σέιλ. Άνοιξε τώρα, φυλακή, άνοιξε τη. Εγώ θέλω, άνοιξε τη. Έλα και άνοιξε τη. Έλα να φύγουμε. Γαμώ το μουνί σου. Μ' αρέσει να κλάνεις. Απλώς ξελαφρώ. Ρε λίγο αυτή την πουτσα. Μαλάκα, σπούσε ρε. Τι λες το κόσμο. Πήγε άνοιξε το τούρι. Λέω και όμως σε τρεις. Μαλακία. Έλα να βαθμίσουμε, έλα, χωρίς. Ρε πούστη, δεν είναι έτοιμη η γεννήτρια. Τη γάμισαμε. Νικάει σειρά μου. Να μου σκάβεις τα παπαριά στον Ειρηνικό ωκεανό. Τώρα λίγο τελειώνει και το άλλο πάνω. Όταν φτάσουμε εκεί πάνω, τώρα και πάμε να κλείνουμε τα χαρτιά. Τώρα είναι. Όχι! Γαμώ το μουνί! Μου πέσανε το τελευταίο. Σώζομαι, είμαι σωτήρ. Σήκω πάνω. Ωραία, έλα μου κάνεις λίγο reload, έλα μου κάνεις. Όχι. Άνοιξε το διαφορετικό, άνοιξε τον. Δεν είναι έτοιμη. Στον άλλο, Τρέχα. Έλα μου κάνεις reload, έλα reload. Reload δεν έκανες και μόνο. Έλα να μου σώσει, έχεις γράψει την πυρίτσα. Άνοιξε τη μαλακιά, αυτή εκεί. Προχώρα. Αυτή άνοιξε τη κέρνα, έλα αυτό. Άνοιξε τη ρε μαλάκα, άνοιξε τη έτσι πούνι. Έλα ρε μαλάκα, άνοιξε τη γάμου σπίτι σου. Να πώς θα χαμιστείς. Μαλάκα. Καμπούμ. Πάρτο! Άστε! Και εδώ κυρίες και κύριοι τελειώνει το τρίτο part. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Και το μουνί